Ήταν σύμπτωση η απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης ανήμερα της εορτής του Αγίου Δημητρίου. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Καλώς ορίσατε στη Θεσσαλονίκη μας. Πίσω μας υψώνεται ο επιβλητικός ναός του Αγίου Δημητρίου του Μεγαλομάρτυρα, πολιούχος και προστάτη της πόλης μας. Σε αυτό το βίντεο θα γνωρίσουμε την ιστορία του Αγίου και θα κατέβουμε στην κρύπτη που μαρτύρησε ο Άγιος. Μείνετε στο τέλος για να μάθουμε γιατί ονομάζεται Μυροβλήτης, πότε και πώς βγαίνει το Άγιο Μύρο. Ο Οκτώβριος για τη Θεσσαλονίκη ανήκει στον Άγιο Δημήτριο, το πολιούχο της. Στις 26 Οκτωβρίου εορτάζουμε τη μνήμη του. Από νωρίς η Μητρόπολη και ο Δήμος ανακοινώνουν τα προγράμματά τους και τιμούν τον Άγιο με ειδικές εκδηλώσεις. Για τον Δήμο Θεσσαλονίκης το 2025 εορτάζονται τα 60 χρόνια από την πρώτη διοργάνωση. Τα Δημήτρια είναι ένα πολυδιάστατο φεστιβάλ που φιλοξενεί ένα ευρύ φάσμα καλλιτεχνικών και πολιτιστικών εκδηλώσεων. Ο Άγιος Δημήτριος γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη περίπου το 280 με 284 μετά Χριστόν από ευσεβείς και επιφανείς γονείς. Ο Θεός ευλόγησε τον Άγιο με πλήθος σωματικών και πνευματικών χαρισμάτων. Η φήμη του έφτασε μέχρι τον βασιλιά Γαλέριο, ο οποίος εκτιμώντας τις αρετές του τον διόρισε ανθίπατο. Ως χριστιανός κατηχούσε και δίδασκε με ιεροποστολικό ζήλο τους Θεσσαλονικής, οδηγώντας τους προς τον Χριστό. Όταν πληροφορήθηκε ο Γαλέριος τη δραστηριότητα αυτή του Αγίου, διέταξε και τον έφεραν ενώπιόν του. Ο Άγιος ομολόγησε με παρησία την πίστη του στο Χριστό, με συνέπεια να τον οδηγήσουν στη φυλακή, σε ένα παλιό δημόσιο λουτρό, δίπλα στο στάδιο, όπου υπέστη πολλές κακουχίες και βασανιστήρια. Ένας μαθητής του Αγίου Δημητρίου, ο Νέστορας, θέλοντας να δείξει τη δύναμη του αληθινού Θεού, πήγε στο λουτρό που ήταν κλεισμένος ο Άγιος, πήρε την ευχή του Αγίου, βγήκε στο στάδιο και νίκησε το γιγαντόσωμο και ανίκητο λιέο. Το γεγονός αυτό προκάλεσε οργή στο βασιλιά. Ρώτησαν τον Νέστορα πώς κατάφερε και νίκησε. Ο Νέστορας τότε απάντησε με την επίκληση «Θεέ Δημητρίου, βοήθη μου». Τότε πρόσταξαν μερικούς στρατιώτες και μετέφεραν τον Νέστορα στη Δυτική Πύλη ή αλλιώς Χρυσή Πύλη, όπου και μαρτύρησε. Αμέσως διέταξαν να πάνε στο σημείο που είναι φυλακισμένος ο Άγιος Δημήτριος και να το φωνεύσουν. Οι στρατιώτες το λόχευσαν σε όλο του το σώμα μέχρι θανάτου. Κάποιοι ευλαβείς χριστιανοί ήλθαν κρυφά στο λουτρό εκείνο και ταφίασαν το λείψανο στο μέρος στο οποίο μαρτύρησε. Αργότερα, στο σημείο αυτό, κτίστηκε ένα ίσκος. Ο μαθητής του Αγίου, ονόματι Λούπος, πήρε το δαχτυλίδι και το μανδύα από τον Άγιο κατά την ώρα του μαρτυρίου και ενεργούσε με αυτά πολλά θαύματα, ώσπου στο τέλος, όταν το έμαθε ο βασιλιάς, τον φώναυσε και αυτόν. Ο Άγιος Δημήτριος θεωρείται προστάτης και πολιούχος της Θεσσαλονίκης. Με τη βοήθεια του Αγίου, η πόλη σώθηκε πολλές φορές από τις επιδρομές των Αβάρων, των Σλάβων και των Βουλγάρων. Οι υπερασπιστές της διηγούνταν πολλές φορές ότι έβλεπαν έναν πολεμιστή πάνω στο άλογο του να προχωρεί μπροστά στα πλήθη και να καταδιώκει με το ξύφος του τους εχθρούς. Οι μαρτυρίες λένε ότι δεν τον έβλεπαν σε όνειρο, αλλά τον έβλεπαν στην πραγματικότητα, αυτόν τον ίδιο να μάχεται
μεταξύ των στρατιωτών. Και δεν τον έβλεπαν τον ανθρωφόρο μόνο οι πιστοί, αλλά και οι εχθροί του. Όταν μάλιστα τους ρωτούσαν μετά την νίκη γιατί έφυγαν, εκείνοι έλεγαν: «Είδομεν έναν άνδρα ξανθών και λαμπρών, ο οποίος εκάθιτο επί λευκού ύπου και εφόρη ημάτιων λευκών». Αξίζει να αναφέρουμε ότι ανήμερα της εορτής του Αγίου, στις 26 Οκτωβρίου του 1912, ο ελληνικός στρατός μπήκε νικητής στη Θεσσαλονίκη, ελευθερώνοντάς την από τους Τούρκους. Ο Ιερός Ναός του Αγίου Δημητρίου χτίστηκε στα μέσα του 5ου αιώνα πάνω στο τόπο του μαρτυρίου του Αγίου από τον έπαρχο του Ηλυρικού Λεόντιο, τον οποίον θεράπευσε ο Άγιος από ανίατη ασθένεια. Κατά την είσοδό μας στο ναό αντικρίζουμε το μεγάλο προσκυνητάρι με την εικόνα της Παναγίας της Ιεροσολυμίτισσας. Πρόκειται αντίγραφο της εικόνας που βρίσκεται πάνω από το τάφο της Παναγίας στη Γεστημανή. Μπαίνοντας στα αριστερά υπάρχει ένα ταφικό μαρμάρινο μνημείο που ανήκει στο Λουκά Σπαντούνη. Μετά την κατάκτηση και τη λαιλασία της Θεσσαλονίκης, ένας πλούσιος και ευσεβής χριστιανός, ο Λουκάς Σπαντούνης, ανέλαβε να πληρώνει τη βαριά φορολογία και ο ναός παρέμεινε χριστιανικός για 6 δεκαετίες ακόμα. Κάτω από αυτό το μνημείο φυλάσσονται τα Άγια Λείψανα του Αγίου Γρηγορίου του Καλίδη, Αρχιεπίσκοπος Ηρακλείας και Ρεδεστού, ο οποίος διετέλεσε Μητροπολίτης στη Θεσσαλονίκη. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του τα πέρασε στη Θεσσαλονίκη. Μετά από σύντομη ασθένεια άφησε την τελευταία του πνοή. Η ημέρα της εορτής του είναι 25 Ιουλίου. Στη μέση περίπου του ναού και αριστερά υπάρχει το μαρμάρινο κυβόριο, εντός του οποίου βρίσκεται η λάρνακα με τα λείψανα του Αγίου Δημητρίου. Δίπλα μας ακριβώς βρίσκεται η είσοδος για το λεγόμενο παρεκκλήσιο του τάφου του Αγίου Δημητρίου, ο οποίος αρχικά βρισκόταν κάτω από την Αγία Τράπεζα στο Ιερό Βήμα. Στο βάδος αριστερά του ναού φυλάσσονται τα Άγια Λείψανα της Αγίας Ανησίας. Καταγόταν από τη Θεσσαλονίκη και πήρε το αμαράντινο στεφάνι του μαρτυρίου. Η ημέρα της εορτής είναι 30 Δεκεμβρίου. Στα δεξιά του Ιερού Βήματος είναι το παρεκκλήσιο του Αγίου Ευθυμίου. Ανήκει στο τέλος του 13ου αιώνα, δείγμα της αναγεννήσεως της εποχής των Παλαιολόγων στη Θεσσαλονίκη. Μπροστά και αριστερά του Ιερού Βήματος βρίσκεται το πηγάδι του Αγιάσματος. Διαμορφώθηκε αργότερα κατάλληλα με μεταγενέστερο μαρμάρινο κυβόριο. Το φρέαρ αυτό αποτέλεσε το πρώτο τάφο του Αγίου Δημητρίου, διότι μέσα σε αυτό ερήφθη το σώμα του Αγίου μετά το λογισμό του από τους μαθητές του για να μην καταστραφεί και εξαφανιστεί από τους ειδωλολάτρες. Ανά τους αιώνες αναβλύζει συνεχώς αγίασμα, το οποίο αρχικά μεταφερόταν με σωλήνες από γους στις κόχες της κρύπτης, σε ειδικές μαρμάρινες λεκάνες μέχρι της εμφανίσεως του Μύρου. Σήμερα το αγίασμα διοχετεύεται σε ειδική μαρμάρινη βρύση που υπάρχει αριστερά του φρέατος, για ευλογία και αγιασμό των ευλαβών προσκυνητών.
η είσοδος της κρύπτης βρίσκεται δίπλα από τα δεξιά του ιερού βήματος και οδηγεί στο χώρο εκείνο που σύμφωνα με την παράδοση φυλακίστηκε, μαρτύρησε και τάφηκε ο Άγιος Δημήτριος. Μπαίνοντας στην κρύπτη, στα αριστερά συναντάμε μικρό ναό που πιθανότατα είναι και ο τόπος όπου ακριβώς μαρτύρησε ο Άγιος. Το μαρμάρινο κιβώριο που βρίσκεται στο κέντρο της κρύπτης είναι το σημείο όπου έρεε το αγίασμα και το μύρο από αγωγούς που ξεκινούσαν από το φρέαρ, το πηγάδι και από το κιβώριο του Αγίου, καταλήγοντας στη μαρμάρινη φιάλη, η βάση της οποίας φαίνεται μπροστά από το κιβώριο. Κάθε Παρασκευή τελείται βραδινή Θεία Λειτουργία στον Άγιο Δημήτριο και μεταμορφώνει τον ιερό ναΐσκο της κρύπτης σε χώρο βαθιάς κατάνοιξης. Ο Άγιος Δημήτριος ονομάστηκε Μυροβλήτης, διότι σύμφωνα με την παράδοση ανέβλυζε ευωδιαστό μύρο από τον τάφο του στην κρύπτη. Κάθε χρόνο, μία εβδομάδα μετά την εορτή του Αγίου, τελείται η ακολουθία καθαγιασμού Αγίου Μύρου στο ναό. Κατά τη διάρκεια της ακολουθίας, από τα Άγια Λείψανα, το μύρο ευωδιάζει και στη συνέχεια οι ιερείς το διανέμουν στους πιστούς για ευλογία. Για τους πιστούς η τελετή αποτελεί αναγνώριση του θαύματος του μύρου και υπενθύμηση της χάριτος και της παρουσίας του μεγαλομάρτυρα Αγίου Δημητρίου στην πόλη. Αυτό το ταξίδι μας στον Άγιο Δημήτριο, εκτός από μεγάλη ευλογία, ήταν και αποκάλυψη, καθώς έχουμε επισκεφτεί πολλές φορές τον Ιερό Ναό. Όμως, μέσα από την έρευνα που έχουμε κάνει, μάθαμε το μεγαλείο του προστάτη και πολιούχο της Θεσσαλονίκης, αλλά και την ιστορία του Ιερού Ναού. Γράψτε μας στα σχόλια τι άλλο θα θέλατε να δείτε από εμάς και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρθει η ειδοποίηση σχετικά με το μεγάλο οδηπορικό που έχουμε κάνει για τον Απόστολο Παύλο στην Ελλάδα. Πρόκειται για ένα ντοκιματέρ που καλύπτει όλες τις σημαντικές τάσεις που διέσχισε ο Απόστολος, από την πρώτη του άφιξη μέχρι τις πόλεις-σταθμούς. Θα δείτε μέρη όπου δίδαξε και φυσικά θα σας μεταφέρουμε και στην πόλη που έγραψε τον ύμνο της αγάπης.